Δεν πρόλαβε καλά να περάσει μια εβδομάδα και οι Ρώσοι ξαναχτύπησαν, κάνοντας και πάλι τη γη να συστεί από τις θηριώδεις μηχανές του διαστημικού πυράβλου Soyuz 2-1V που εκτοξεύτηκε από το κοσμοδρόμιο Πλεσέσκ, εκτελώντας άλλη μια διαστημική αποστολή προς το συμφέρον του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Και αναφερθήκαμε στο χρονικό διάστημα της μίας εβδομάδας, γιατί όπως είχαμε ενημερώσει στις 23 Μαρτίου, είχαμε και πάλι εκτόξευση ρωσικού πυράβλου, αυτή τη φορά ενός Soyuz 2-1α. Ο Soyuz 2-1V λοιπόν εκτοξεύτηκε αργά χθες το βράδυ και λίγη ώρα αργότερα η είδηση αυτή έγινε γνωστή με ανακοίνωση που εξέδωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, το οποίο και σήμερα το πρωί δημοσιοποίησε και βίντεο που δείχνουν και την εκτόξευση αλλά και τη μεταφορά και προετοιμασία του πυράβλου. Στις 29 Μαρτίου, στις 10:57 το βράδυ, από το κρατικό κοσμοδρόμιο Πλεσέσκ του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας, που βρίσκεται στην περιφέρεια Αρχάγελς, τα πληρώματα μάχης των αδιαστημικών δυνάμεων εκτόξευσαν ένα πύραυλο ελαφριάς κλάσης Soyuz 2-1V με διαστημικό σκάφος προς το συμφέρον του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσίας. Η εκτόξευση του πυράβλου και η εκτόξευση του διαστημικού σκάφους στην υπολογισμένη τροχιά έγιναν κανονικά. Την εκτιμόμενη ώρα, το διαστημικό σκάφος εκτοξεύτηκε στην τροχιά του στόχου και έγινε δεκτό για έλεγχο. Μια σταθερή σύνδεση τηλεμετρίας έχει δημιουργηθεί και διατηρηθεί με το διαστημικό σκάφος. Τα επεχούμενα συστήματα του διαστημικού σκάφους λειτουργούν κανονικά. Στο διαστημικό σκάφος αποδόθηκε ο σειριακός αριθμός Κόσμος 2568. Αυτό ήταν ένα τμήμα από την ανακοίνωση και το ζητούμενο είναι τι είναι αυτό το διαστημικό σκάφος ή διαστημόπλιο όπως μεταφράζεται στα αγγλικά. Είναι δορυφόρος? Τι ακριβώς είναι? Καθότι όπως ήδη γνωρίζουμε, όλοι οι δορυφόροι που αφορούν το πρόγραμμα του νέου συστήματος γεωεντοπισμού που ανέπτυξε η Ρωσία, ώστε να μην χρησιμοποιεί το δυτικό σύστημα και γνωστό σε όλους μας GPS, έχουν εκτοξευτεί και το πρόγραμμα έχει ολοκληρωθεί. Η Ρωσία εκτοξεύει απόλυτο φορτίο από το Πλεσέσκ με Soyuz 2-1V, γράφει ο τίτλος άρθρου της ιστοσελίδας nasaspaceflight.com, που αποτυπώνει την ανησυχία της Δύσης για το τι εκτοξεύει η Ρωσία στο διάστημα. Ένα νέο κατασκοπευτικό δορυφόρο, έναν τηλεπικοινωνικό δορυφόρο ή μήπως ένα νέο διαστημικό όπλο που μπορεί να πλήξει τους εχθρούς της. Άλλωστε, πολλά έχουν ακουστεί και για όπλα που μπορούν να προκαλέσουν σεισμούς, να προκαλέσουν έντονα μετεωρολογικά φαινόμενα κτλ. Αλλά φυσικά τίποτα από αυτά δεν έχει αποδειχθεί, τουλάχιστον ακόμα. Όπως και να έχει, η εκτόξευση από τη Ρωσία 2 διαστημικών σκαφών μέσα σε μία εβδομάδα προκαλεί φόβο και ανησυχία στη Δύση και αναμένουμε να δούμε τι έπεται στη συνέχεια και αν θα πάμε σε ένα πόλεμο του διαστήματος ή πόλεμο από το διάστημα.